Θα έρθει τη Δευτέρα το πρωί. Παλιά είχαμε και τη δυνατότητα του Σαββατοκυριακού, οπότε ο κόσμος μπορούσε να δίνει αίμα. Τώρα γίνεται πιο επίπονη και πιο δύσκολη προσπάθεια. Τη Δευτέρα λοιπόν το πρωί, το μεσημέρι, από τις 4 η ώρα μέχρι και τις 6.30, και την Τρίτη το πρωί, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 1.30. Γι' αυτό καλούμε τον κόσμο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει ένδυα αίματος, πάρα πολύ μεγάλη. Το νοσοκομείο μας δουλεύει, εξακολουθεί να δουλεύει με τα αίματα που δίνει ο κόσμος στην αιμοδοσία, με την εθελοντική μας αιμοδοσία. Προχωράμε, πρέπει να συνεχίσουμε να προχωράμε, υπάρχει ανάγκη. Mm-hmm. Γι' αυτό και καλούμε τον κόσμο, είναι πράξη αλτρουιστική, είναι πράξη που πρέπει να γίνεται, αλλιώς δεν προχωράμε. Αυτή τη στατιμισιμότητα πολεμάει ο σύλλογος, ο ελεήμων. Εκεί προσφεύγει συνήθως ο κόσμος και ζητάει αίμα. Δυστυχώς πρέπει να υπάρχει στόκ, αλλιώς σταματάει η λειτουργία του. Μάλιστα. Υπάρχει ανάγκη για αίμα, μας λέτε, δηλαδή υπάρχουν έτσι περιπτώσεις που έτσι εναγωνίως ψάχνετε να βρείτε για να καλύψετε κάποιες ανάγκες ή να έρθουν κάποιοι να κάνουν αιμοδοσία για κάποιο συγγενικό τους πρόσωπο? Υπάρχουν ακόμη και τέτοιες περιπτώσεις κάποιες στιγμές? Συνέχεια υπάρχει αυτή η ανάγκη. Συνέχεια προσφεύγουν στο Σύλλογο και ζητάνε επειγόντως αίμα για έναν άνθρωπό τους απανταχού της Ελλάδας. Mm-hmm. Όχι μόνο άνθρωπους που θα χειρουργηθούν εδώ στην περιοχή μας, δηλαδή στο νοσοκομείο μας ή σε ένα νοσοκομείο κεντρικότερο της Κρήτης. Απανταχού της Ελλάδας οι ιεραπετρίτες που έχουν ανάγκη από αίμα προσφεύγουν στο Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών, στον Ελεήμονα, και ζητούν αίμα. Αυτό σημαίνει ότι ανά τρίμηνο που γίνεται η αιμοδοσία χρειαζόμαστε περίπου 150 φιάλες για να είμαστε επαρκείς. Άρα λοιπόν να βάλουμε ένα στόχο τη Δευτέρα και την Τρίτη που μας έρχεται να φτάσετε όσο το δυνατόν. Αυτές τις 150 φιάλες, ναι. Έτσι τυπικά με να την πούμε. Με την ταλαιπωρία που προβλέπετε, με τα 4 κρεβάτια ή τα 3 που έχει αυτό το όχημα και με το προσωπικό που έρχεται. Να λέμε δηλαδή και πάλι καλά που έστω και από αυτές τις συνθήκες και ο κόσμος ανταποκρίνεται και τουλάχιστον έχουν τη δυνατότητα και απόγευμα Δευτέρας που είναι και κλειστά τα μαγαζιά, είναι ίσως λίγο πιο περιορισμένες οι δραστηριότητες και δίνεται η ευκαιρία σε περισσότερους συμπολίτες μας να προσέλθουν να αιμοδοτήσουν. Στα γραφεία του Συλλόγου στην Οδό Δημοκρατίας θα γίνει έτσι και απαραίτητα είναι και το ΑΜΚΑ ή η ταυτότητα. Ναι, ακριβώς. Φαντάζομαι τις οδηγίες τις ξέρουν κάθε φορά αυτοί που θέλουν να δώσουν αίμα, τι θα πρέπει να προσέχουν. Οι νέοι τώρα που μας ακούνε και ενδεχομένως θέλουν να έρθουν, οι νέοι, όχι μόνο ηλικιακά, οι νέοι που θέλουν να αποφασίσουν να γίνουν εθελοντές, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που θα πρέπει να έχουν? Κοιτάξτε, όλοι μπορούν να δώσουν αίμα. Mm-hmm. Όλοι μπορούν να δώσουν αίμα μέχρι την ηλικία των 61 ετών. Όλοι μπορούν να δώσουν αίμα. Το αίμα αυτό ούτως ή άλλως ελέγχεται και ταυτόχρονα ελέγχεται και η δική μας υγεία. Είναι μια μεγάλη ανθρωπιστική και αλτρουιστική πράξη που θέλει 5 λεπτάκια. Δεν έχει κανένα κόστος. Αντίθετα, υπάρχουν όλες εκείνες οι ενδείξεις και αποδείξεις ότι κάνει και καλό, έτσι, να δίνουμε κατά καιρούς αίμα. Και επομένως δεν υπάρχει κάποιο χαρακτηριστικό. Όλοι οι άνθρωποι μέχρι τα 61 μπορούν να δώσουν αίμα. Φτάνει να μην πάσχουν από κάποιο νόσημα εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή που θα δώσουν το αίμα. Και να μην είναι υποαγωγή φαρμάκων. Μάλιστα. Εντάξει, σίγουρα ένας σαχαροδιαβητικός, ο οποίος παίρνει φάρμακα και τέτοια, δεν μπορεί να δώσει αίμα. Όλοι εμείς οι υπόλοιποι όμως. Ας αφήσουμε λοιπόν να ελεγχθεί το αίμα. Το αίμα αυτό ελέγχεται και παίρνουμε και ειδοποίηση πίσω εάν κάτι συμβαίνει. Και έτσι είναι ένας τρόπος και προληπτικού ελέγχου. Πολλά δηλαδή, ωφέλη, αν υπάρχει λοιπόν κάποια ανεμία που δεν την ξέρουμε, αν υπάρχει κάτι που δεν το ξέρουμε, αν υπάρχει κάποιο λοιμώδες που δεν το ξέρουμε, θα το μάθουμε. Όντας εθελοντές αιμοδότες, ταυτόχρονα ελέγχουμε και τον εαυτό μας. Άρα, πολλά απλά τα ωφέλη και προσφορά προς τον συνάνθρωπο, αλλά και προστασία του ίδιου μας του εαυτού πολλές φορές. Ακριβώς, ακριβώς. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, κυρίως το ανθρωπιστικό κομμάτι. Δεν γίνεται να εισάγουμε αίμα, υπάρχει ένδυα αίματος σε όλη την Ελλάδα. Και τα πράγματα δεν βελτιώνονται, οπότε πια μέσα σε αυτό το πνεύμα της αλληλεγγύης που πρέπει να υπάρχει σε εποχές κρίσης, πρέπει να είναι και η αιμοδοσία σε πρώτη γραμμή. Δευτέρα λοιπόν και Τρίτη, 12 και 13 Δευτέρα του Μάρτη, εδώ στην Ιερά Πέτρα. Να βάλουμε όλοι μαζί ένα στόχο, τη Δευτέρα 90 φιάλες και την Τρίτη 60, να πιάσουμε το στόχο των 150 φιάλες, των 150 μονάδων, ναι.
Πάμε τώρα στα Έχει του μεγάλη σημασία. Ερυθρού Σταυρού. Τι ετοιμάζεται και σε ποια φάση βρισκόμαστε. Το Ερυθρό Σταυρός έτσι είναι πολύ περήφανος για τη δράση που είχε το 17. Ο απολογισμός μας βγάζει σχεδόν στην πρωτοπορία των περιφερειακών τμήματων της Ελλάδας. Η δουλειά που γίνεται από τους εθελοντές Σαμαρίτες και η συνεργασία τους που έχουν με πυροσβεστική, ΕΚΑΒ, αστυνομία, λιμενικό, με τον πολιτισμό μας, με το Δήμο μας, με τις πολιτιστικές εκδηλώσεις, τις αθλητικές εκδηλώσεις. Είναι πάρα πολύ πλούσιο, δηλαδή τα παιδιά αυτά είναι εθελοντές και βλέπετε ότι λειτουργούν σαν μια υπηρεσία, δημόσια υπηρεσία με βάρδιες κανονικά. Είναι πολύ σοφός τους και πραγματικά τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Ταυτόχρονα περήφανα μπορούμε να πούμε ότι μέσα από το κοινωνικό ιατρείο και τους εμβολιασμούς στις ειδικές ομάδες Ρωμά, αλλοδαπών, προσφύγων κλπ. Κλπ. Καταφέραμε να δημιουργήσουμε ένα τείχος προστασίας στην Ιερά Πέτρα, ανοσολογικό τείχος, και όχι μόνοι μας, πρέπει να λέμε και την προσπάθεια που γίνεται από το νοσοκομείο μας και τις επισκέπτριες αδερφές και το παιδιατρικό μας τμήμα και από τους παιδιάτρους, τους ιδιώτες που είναι έξω. Η Ιερά Πέτρα μπορεί να περηφανεύεται ότι δεν κινδυνεύει τόσο πολύ από τα λοιμώδη και κυρίως από αυτή την εμφάνιση της γρήπης και της ηλαράς. Η Ιερά Πέτρα είναι ανοσολογικά καλυμμένη, δηλαδή η νόσος δεν θα βρει πόρτα να περάσει στην Ιερά Πέτρα. Είχαμε έτσι, ακούσαμε σημαντικό. Αρκετά ανησυχητικά στοιχεία για την έξαρση της ηλαράς, έτσι κάποιοι έκαναν λόγο και για επιδημία. Από τα πάνω από 1.800 νομίζω είναι τα κρούσματα στην Ελλάδα. Ναι, πλησιάσαμε τις 2.000. Επομένως, αλλά για την Ιερά Πέτρα δεν έχω προσωπικά ανησυχία, είμαι αισιόδοξος ότι τα παιδιά έρχονται και εμβολιάζονται. Έτσι, δηλαδή το τριπλό εμβόλιο είναι το πρώτο, ας πούμε, ξέρω, σε κατανάλωση μέσα από το κοινωνικό ιατρείο. Οι εμβολιασμοί γίνονται. Μου δίνεται και την ευκαιρία να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά την κυρία Λουλάκη, η οποία έχει αναλάβει σχεδόν κατά αποκλειστικότητα, θα έλεγα, τα τελευταία χρόνια τους εμβολιασμούς σε συνεργασία με τις εθελόντριες της νοσηλευτικής του Ερυθρού Σταυρού. Είναι μια πολύ σπουδαία δουλειά, όπως γίνεται δουλειά και στο κοινωνικό ιατρείο. Όλα αυτά μαζί βάζουν το περιφερειακό μας τμήμα πάρα πολύ μπροστά. Τόσο πολύ που ο πρόεδρος του Ερυθρού Σταυρού της Κεντρικής Διοικήσεως θα μας επισκεφθεί εντός των ημερών να δει αυτό το θαύμα που δεν υπάρχει πουθενά άλλου στην Ελλάδα. Έρχεται λοιπόν, για ξαναπέστε μας αυτό, θα σας τιμήσουμε την παρουσία του, να σας δει και από κοντά, να δει τη δράση ο πρόεδρος της Κεντρικής Διοικήσεως του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Και όσα χρόνια είμαι πρόεδρος εδώ στο περιφερειακό τμήμα, είναι η πρώτη φορά. Μπράβο, δεν τιμόμαστε κάτι ανάλογο. Ναι, είναι η πρώτη φορά που έρχεται. Είναι ένας αξιόλογος άνθρωπος, ο κύριος Αλεξανδρής, ο οποίος τώρα αναλαμβάνει τον Ερυθρό Σταυρό και πιστεύουμε ότι σιγά σιγά θα οδηγηθούμε και στην ομαλότητα με εκλογές που θα γίνουν πάνω στην κεντρική διοίκηση. Και που ηρίστο εμπαρό θα σε ενημερώσω τον κόσμο ότι δεν έχω καμία πρόθεση να φύγω από εδώ και να πάω στην Αθήνα. Εδώ θα είμαι. Εδώ θα είστε λοιπόν, ναι. Γιατί θα σας ρώταγα, γιατί παραξενεύτηκα λίγο που είπατε ο πρόεδρος της κεντρικής διοίκησης, λέω είχαμε εκλογές και δεν το... αντιληφθήκαμε, είχαμε εξελίξεις. Έχουμε εξελίξεις με την έννοια ότι άλλαξε η κεντρική διοίκηση με δικαστική απόφαση. Κινδυνεύαμε να χάσουμε το σήμα, παρενέβη η Διεθνής Επιτροπή, γιατί έπρεπε το Διοικητικό Συμβούλιο να είναι αιρετό. Μέχρι τώρα ήταν δικαστικά διορισμένο. Περάσαμε μια περίεργη περίοδο με την προηγούμενη διοίκηση. Τώρα ευτυχώς έχουμε καλούς ανθρώπους εκεί πέρα να οδηγήσουν στην ομαλότητα τον Ερυθρό Σταυρό. Δηλαδή να κάνουν αυτό που τους λέει το δικαστήριο. Εκλογές. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Δεν θα λάβετε μέρος δηλαδή στις εκλογικές αυτές διαδικασίες. Όχι. Δεν θα είμαι υποψήφιος. Θα λάβουμε μέρος όλα τα περιφερειακά. Ναι. Ως υποψήφιος εννοώ. Ναι. Κοιτάξτε, το μελέτησα, ανέβηκα πάνω, είδα το χώρο. Είδα τις ανάγκες μας εδώ και τελικά, εντάξει, αν δεν είσαι στο πεδίο να προσφέρεις έτσι ανθρωπιστικά, τότε ποια είναι η χαρά να γίνεις γραμματικός, αυτό είναι ο κυριότερος λόγος. Και το δεύτερο, ότι δεν έχω καμία πρόθεση, δεν διαπιστώνω ότι αξίζει τον κόπο να ξενιταυτώ τώρα σε αυτή τη φάση. Γιατί ουσιαστικά μετακομίζεις στην Αθήνα. Έτσι είναι, αυτό είναι, για να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε. Οποιοδήποτε εκλεγεί έτσι πρόεδρος ή στο ΔΣ θα πρέπει να οργώνει την Ελλάδα και όχι μόνο. Όπως το λέτε. Έτσι, και να καλύπτει ανάγκες, να ενημερώνεται.
Να πούμε όμως ότι ετοιμάζουμε κι εμείς έτσι την προσπάθειά μας να διατηρήσουμε ζωντανές τις δομές μας για ένα χρόνο, στις 17 του Μάρτη λοιπόν. Υπάρχει αυτή η πρωτοβουλία και η μεγάλη χορηγία του Όστρια Παλάς, όπου μας χορηγεί την αίθουσα, για να κάνουμε μια εκδήλωση και με τα έσοδα αυτά να μπορέσει να επιβιώσει άλλον ένα χρόνο ο Ερυθρός Σταυρός. Να ξέρει ο κόσμος ότι δεν επιχορηγείται το Περιφερειακό μας Τμήμα από πουθενά, γιατί πολλοί νομίζουν ότι το διατηρεί η κεντρική διοίκηση. Από πουθενά. Υπάρχει ο Ερυθρός μας Σταυρός μόνο από τη βοήθεια της τοπικής κοινωνίας και τίποτα άλλο. Καλά κάνετε και το διευκρινίζετε αυτό. Πρέπει να το ξέρει αυτό ο κόσμος. Επομένως στις 17 του Μάρτη θα μαζευτούμε στο Όστρια, θα χορέψουμε, θα τραγουδήσουμε, θα έρθει ένας άνθρωπος που ο κόσμος τον επέλεξε, ο Σταυρακάκης ο Βασίλης, με τα μαντολίνα του, με τα λαγούτα και τις λύρες του, με την ασκομαντούρα του, με όλη του την ορχήστρα, έτσι μια πλήρης ορχήστρα, και θα γίνει αυτή η εκδήλωση. Και να πούμε ότι μαζί του, πάλι με προσφορά και χωρίς καμιά αμοιβή, θα είναι και μια πολύ όμορφη νεανική ομάδα που τραγουδάει ελαφρολαϊκό, είναι πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ ωραία ορχήστρα, με το Σιλιγαρτάκι τον Γιώργο, τη Λιανάκη τη Μαριάννα. Προστίθεται στην ομάδα ο Τσιαντρής ο Κωνσταντίνος και ο γνωστός μας ο Καραβελάκης ο Μάνος. Όλα αυτά τα παιδιά φτιάξαν μια καταπληκτική ορχήστρα και θα μας συνοδεύσουν μουσικά εκείνη τη βραδιά. Θα μας συντροφεύσουν. Γι' αυτό καλό τον κόσμο, για καλό σκοπό είναι, για να διατηρήσουμε ζωντανές τις δομές του Ερυθρού Σταυρού για άλλον ένα χρόνο, να κάνουμε την κοινωνία μας καλύτερη όπου μπορούμε. Είτε αυτό αφορά την τοπική μας κοινωνία, όπου μπορούμε να κάνουμε τον τόπο μας ομορφότερο και ανθρώπινο, είτε αφορά και τη φιλοξενία, πώς το λένε, προσφύγων που κατά καιρούς φτάνουν στην περιοχή μας. Όπου αυτά χρειαστεί να είστε παρόν. Ακριβώς, όπου χρειαστεί να μπορούμε να συμβάλλουμε. Μάλιστα. Καλή επιτυχία λοιπόν στην εκδήλωσή σας στις 17 του Μάρτη λοιπόν, όπως λέτε. Θα το ξαναθυμίσουμε και εμείς στον κόσμο. Να έρθουμε να σας θυμίσουμε. Ξεκινάμε από σήμερα μία καμπάνια να ενημερωθεί ο κόσμος 17 Μαρτίου να είμαστε όλοι μαζί στο Όστρια για να γιορτάσουμε, να διασκεδάσουμε και να συμβάλλουμε ότι είστε οι δομές του Ερυθρού Σταυρού να παραμείνουν εν ενεργεία για άλλον ένα χρόνο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Να προσθέσω και κάτι άλλο που είναι πολύ ευχάριστο από το Σύλλογο Φίλων του Νοσοκομείου Ιεράπετρας, από τις χορηγίες και τη συνδρομή των μελών, δηλαδή με το Δεκάρικο. Είμαστε πάλι στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι προμηθεύουμε εντός των ημερών, πέρα από όλα όσα καταφέραμε το 17, ξεκινάμε το 18 με μια συσκευή κοπής αιμόστασης για όλες τις χειρουργικές ειδικότητες, μια ακριβή συσκευή, μια κορυφαία συσκευή από τις καλύτερες που υπάρχουν στον κόσμο που κυκλοφορούν στο διεθνές εμπόριο αυτή τη στιγμή. Συσκευή κοπής αιμόστασης. Είναι αυτή η γνωστή διαθερμία που χρησιμοποιούν οι χειρουργικές ειδικότητες, οι γυναικολόγοι, οι ορθοπαιδικοί, οι χειρουργοί, οι λαρυγκολόγοι μέσα στον χώρο του χειρουργείου. Και αυτό καθιστά τις επεμβάσεις μας ανέμαχτες. Δεν έχουμε περιθώριο αιματηρών επεμβάσεων. Έτσι, είμαστε και στην άκρη του κόσμου. Υπάρχει βέβαια το στόκ αίματος, αλλά με αυτή τη συσκευή, η οποία υπάρχει από την εποχή τη δική μου, δηλαδή η τελευταία συσκευή που αγοράστηκε ήταν περίπου την εποχή του 93-94. Τώρα λοιπόν, μια αντικαθίσταται αυτή με ολοκένουργια συσκευή που θα προμηθεύσει ο Σύλλογος Φίλων του Νοσοκομείου. Υπάρχει και στον προγραμματισμό του νοσοκομείου με όλες εκείνες τις χρονοβόρες διαδικασίες να έρθει άλλη μία και έτσι θα είμαστε πάλι πλήρεις οι δύο χειρουργικές μας αίθουσες να είναι εξοπλισμένες με σύγχρονο εξοπλισμό να μπορούμε να συνεχίσουμε. Και επιπλέον πέρα από αυτή τη συσκευή θα πάρουμε άλλο ένα μόνιτορ για τις ανάγκες της καρδιολογικής κλινικής έτσι όπως τις καθόρισε ο κ. Τσικαλουδάκης που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Φίλων του Νοσοκομείου. Άρα λοιπόν εντός των ημερών θα γιορτάσουμε την παράδοση αυτών των δύο νέων συσκευών και ξεκινάμε πολύ καλά για το 18. Έχουμε την ελπίδα ότι η Περιφέρεια Κρήτης σε συνεργασία με την 7η ΥΠΕ θα μας προμηθεύσει το σύγχρονο αρθροσκόπιο, γιατί τώρα έχουμε ένα αρθροσκόπιο αλλά δυστυχώς μας περιορίζει όσον αφορά τις ορθοπαιδικές επεμβάσεις, όσον αφορά το εύρος τους, να έρθει το καινούριο αρθροσκόπιο και υπάρχει και η καλή πρόθεση από την Τράπεζα της Ελλάδας, από την Εθνική Τράπεζα, να μας προμηθεύσει όλο τον πύργο της λαπαροσκοπικής επεμβατικής. Τον πύργο λαπαροσκοπικής, εντάξει, τα γνωρίζουμε τώρα και αυτά.
Να σας εξηγήσω. Ο πύργος έχει πάνω μία οθόνη υψηλής ανάλυσης, έχει πάνω μία συσκευή που τη λέμε insufflator που βάζει το διοξίδιο του άνθρακα στην κοιλιά για να μπορέσουμε να τη διατείνουμε και να μπει ο χειρουργός μέσα να κάνει τη δουλειά του. Έχει πηγή ψυχρού φωτισμού και έχει και τον επεξεργαστή εικόνας. Πάνω σε όλα αυτά συνδέονται τα εργαλεία των χειρουργών που κάνουν τη δουλειά τους, των χειρουργών, των γυναικολόγων, όλων των ειδικοτήτων που κάνουν λαπαροσκοπική επεμβατική. Mm-hmm. Επομένως και αυτό θα εξυγχρονιστεί, επομένως όλα αυτά τα νέα είναι πάρα πολύ καλά. Άρα λοιπόν η σύσταση ενός συλλόγου βοηθάει σε τέτοιου είδους ενέργειες, είναι πιο ευέλικτος, μπορεί να αναζητήσει πιο εύκολα συνεργασίες, χρηματοδοτήσεις προκειμένου να πετύχει τους στόχους του. Ναι, και το κυριότερο είναι ότι επειδή είναι άμεση η πληρωμή και οι τιμές είναι πολύ καλύτερες από ό,τι τις εξασφαλίζει το νοσοκομείο και όλη εκείνη η δεδαλώδη διαδικασία, δηλαδή να εγκριθεί η σκοπιμότητα, να... Όλα αυτά τα γραφειοκρατικά που χρειάζονται πολλές φορές. Οι διαγωνισμοί, οι ενστάσεις και όλα αυτά, αυτά αφορούν βέβαια το δημόσιο. Εμείς σαν φορέας εθελοντικός, έχουμε μια ευελιξία που δεν την έχει κανένας κρατικός μηχανισμός. Από τη στιγμή που είσαι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, είναι δύσκολα τα πράγματα. Εμείς σαν σύλλογος είναι πολύ πιο εύκολο. Μακάρι βέβαια να υπήρχαν αυτά απευθείας στα νοσοκομεία και να καλύπτονταν οι ανάγκες που υπάρχουν, γιατί είναι πολλές και μεγάλες. Αλλά σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς ο καθένας σας βάζει το δικό του λιθαράκι προκειμένου να συμβάλλουμε όσο μπορούμε όλοι μαζί για να διατηρηθούν έτσι δομές όπως το νοσοκομείο μας, έτσι για το καλό των συμπολιτών μας που τα έχουν ανάγκη και να διευκολύνουμε και το έργο. Μακάρι να μην χρειαζόντουσαν ούτε κοινωνικά παντοπολία ούτε κοινωνικά ιατρία. Μακάρι να φτάσουμε σε εκείνη τη στιγμή και να γιορτάσουμε και να τα κλείσουμε. Να κάνουμε ένα πάρτι και να πούμε από εδώ και πέρα δεν χρειαζόμαστε, κλείνουμε. Μακάρι να τα καταφέρουμε και να φτάσουμε εκεί. Λοιπόν, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλες αυτές τις δραστηριότητες που και εσείς προσωπικά έτσι εμπλέκεστε στους συλλόγους και τα λοιπά. Πολύ πράγμον ο κύριος Μαμαντόπουλος, μας μεταφέρατε έτσι αρκετές ειδήσεις και ευχάριστες. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε σε όλα αυτά. Καλημέρα σας. Την καλημέρα μας, να είστε καλά.